Γεια σας παιδιά, Γιάννης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft το φτωχόν επειδή δεν έχω λεφτά για να βάλω το κανονικό Minecraft. Ναι, τίποτα, θα παίξουμε σήμερα το κανονικό Minecraft. Ναι, είναι κανονικό παιδιά, τι λέτε, κανονικό είναι, απλά έχει χάλια γραφικά. Καλά, μην κοροϊδευόμαστε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και φύγαμε στο βίντεο. Αντιγεια. Λοιπόν, το ότι γυρίζω βίντεο 10:30, απίστευτο ρε. Λοιπόν, βλέπετε μου παίρνει πολύ ώρα να φτιάχνω αυτά τα βίντεο, γι' αυτό θέλω να κάνετε ένα like και ένα subscribe σε χάρη μου. Ναι, το θέλω. Ναι. Ωραία. Φτιάξουμε 4 sticks και ένα crafting table. Yes. Ωραία, λοιπόν. Γιατί το φτιάξες? Λοιπόν, φτιάξουμε μια ξύλινη. Μόνο αυτό χρειάζομαι. Απλά για να βρω πέτρα, για να φτιάξω πέτρινα εργαλεία. Γιατί εγώ θέλω να πάμε κατευθείαν στην πέτρα. Οπότε, εντάξει, σιγά μου μαζέψω το χώμα με την πίκαξη μου. Όχι ρε μπρο, έφαγα εδώ μου. Oh yes. Happy. Αυτό είναι κυβόλιθος. Ναι, τέλος πάντων αυτό είναι πέτρα. Το λέω κυβόλιθο επειδή είναι χαζό το παιχνίδι. Λοιπόν, και ναι. Μαζεύουμε, πολύ ωραίο. Ωραία μπρο. Θέλουμε όλη την πέτρα, γιατί θέλω να φτιάξω ένα όμορφο σπίτι και θέλω πέτρα για αυτό που έχω σκεφτεί να κάνω. Οπότε, εντάξει, τι φάση, δεν σπάει το εργαλείο. Και το έχω για πάντα. Τι φάση, μπρο. Σαράντα είναι μια χαρά και πολλά πήρα. Ναι, τέλος πάντων. Τώρα πώς θα φτάσουμε εκεί? Είναι ένα θέμα. Όχι. Συγγνώμη, οι σπαστικές διαφημίσεις υπάρχουν. Γιατί, αφού έχω κλείσει το ίντερνετ? Τέλος πάντων. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, και τώρα μπορώ να φτιάξω τη σπιταρόνα μου εδώ. Επειδή είναι ωραίο, ξέρω. Αλλά πριν φτιάξω τη σπιταρόνα μου πρέπει να φτιάξω πέτρινα αντικείμενα. Τσεκούρι. Καλά είναι, μόνο αυτό μπορώ να φτιάξω, μετά το τελείωσω. Α, όχι, δεν έχω στήξει. Sorry. Τσεκούρι και πίκαξ. Εντάξει, εγώ γιατί να χρησιμοποιήσω? Ολόκληρο, σιγά. Ωραία. Μια χαρά. Βασικά θα φτιάξω και λίγη armor, δηλαδή. Μισό να καταλάβετε τι εννοώ. Πού είναι η armor? Πού είναι η armor?
Να αυτό. Πού είσαι αρμούρα, πού είσαι ρε χρυσία μου. Α, ναι, ξέχασα, δεν υπάρχει πέτρινη άρμουρα. Δεν υπάρχει πέτρινη άρμουρα. Ναι, αυτό το ξέχασα, δεν πειράζει. Τι κάνω με τη ζωή μου ρε μπρο. Γιατί το πήρα το τσεκούρι. Αυτό το κονέλο. Κουνέλι! Κόμμες. Τώρα σε σφίξα. Δεν κοιτάω σένα για σκοτώσω. Γέλα! Εδώ. Γέλα! Κουνέλι! Σκοτώσω το φίλο, θα σκοτώσω σένα. Πού είσαι? Χάθηκε. Εκεί! Α, δεν το πρόλαβα. Δεν παίζουμε κυνηγητό. Λοιπόν, για να σκοτώσω. Τώρα σκοτώσω. Άτυχα! Δεν με είδες ποτέ. Το βασικά ισχύει, γιατί δεν με είδες ποτέ. Ωραία, θα φτιάξω ένα σπίτι της προκοπής. Και άμα μου φτάνουν τα ξύλα, ναι. Ωραία φίλε. Το έχεις όχι. Γιατί δεν μπαίνει. Ναι. Κάνα τόσο μικρό θα είναι. Όχι ρε μπρο, εγώ θέλω λίγο πιο πολύ. Εκεί καλά είναι. Ωραία, δεν έχω άλλα ξύλα. Πάμε να μαζεύσουμε ξύλα. Το ίδιο δέντρο, γιατί δεν θέλουμε να είναι διαφορετικά, γιατί αυτό. Απλά θα μαζέψω ξύλα με το καινούριο μου τσεκούρι που μου τα μαζεύει φουλ γρήγορα. Πάμε στο ξυλάκι, γιατί πάντα το κάνω. Απλά αυτό το ξύλο το βάλω εδώ και θα φτιάξω μόνο τέτοια ρε. Θα μαζέψω και το crafting table. Και θα βαρέσω κι άλλα τέτοια. Χειρά καλά είναι. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Όχι ρε. Όχι! Μια χαρά. Μια χαρά, δεν είδες τίποτα. Τέλος πάντων, θα φτιάξω 1, 2. Το φτιάξα, ναι. Δεν φτάνω καν για την είσοδο. Θα βάλω έτσι. Γιατί δεν έκανα τόσο μεγάλο, το ξανασκέφτω. Όχι ρε, πιο μικρή θα είναι τώρα, τι κάνω. Θεέ μου. Θα είναι ίσα με μένα. Ποτήτως. Δεν είναι ίσα με μένα. Φυσικά όχι τώρα που το ξανασκέφτομαι. Κάτσε Minecraft, λογικές μου με παρατάνε. Όχι όλο. Οπότε παπ. Έτσι χωρά από κάτω. Όχι. Πού είναι η άναβο. Το συζητήβι μου λίγο κάηκε ρε. Το
τη ζυφή μου λίγο κάκι. Οκ, είναι εκτός. Τώρα θα έχουμε ένα θεματάκι μικρό. Τι πρέπει να περάσουμε τη νύχτα με το να επιβιώσουμε. Αυτό είναι πολύ δύσκολο επειδή νύχτωσε. Όχι, θέλω κι άλλο ξύλο. Μπορεί και να προλάβω. Σιγά με προλάβω να θα μου φάνε. Είχαμε. Γιατί με σπούνα τα συνιστικά. Ωρε, πούστη. Τι κάνεις? Αυτά τα δύο ήταν. Όχι, έχει κι άλλα στην πλαγιά. Φύγε. Θα γίνω κτηρικός. Ω! Ποιος! Κολόζωμπο! Πρέπει να ψάξω ένα σπαθί, ρε. Κολόζωμπο. Γεια. Όχι! Όχι σκέλετον! Όχι σκελετή, δεν θέλουμε σκελετού. Όχι αράχνιες! Όχι κασίες! Λοιπόν, εγώ την κάνω. Άντε γεια σας, με χαρά σας. Ναι, καλησπέρα. Τι έκλεινε? Τι! Τι έφανες η Παναγέννηση? Πάλι στους ηλίθιους! Μη γίνεσαι πάλι στους ηλίθιους. Για μπορώ άλλο μου έχετε φάει το ζωή. Όχι, κρίπερ! Θα ξεφύγω πόσας. Μου έχετε φάει το ζωή. Μου έχετε φάει όντως τη ζωή, γι' αυτό κάντε ένα like. Όχι, δεν βλέπω. Δακρύζει το ματάκι μου. Πού είναι αυτό το καλό μου λούτ? Άντε ρε, πού είστε? Θα τον παλέψετε. Καλά δεν σε γεννά. Και από εδώ είναι το το που να κάνω είναι να ανεβώ πάνω και ποιος θα πεθάνω. Όχι. Όχι, όχι ρε. Όχι, το σπίτι μου δεν θα προχωρήσει ποτέ. Ένα, δύο, τρία. Τι τρία, θα πεθαίνω μέχρι να πούμε καλησπέρα. Όχι ρε. Σου είπα να μην με ξαναχτυπήσεις. Όχι. Στον αέρα με πετυχαίνουνε. Έχεις δύο χέρια και όχι ένα. Έσκασε κρύπερ και δεν τον έβλεπα. Όχι, δεν θα το ξαναπάσω. Πάω το λούτο μου. Σιγά μη σε ξαναφήσω να μου πάρεις τα πράγματα. Καλύσσος είμαι. Ναι, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Τι
είναι αυτό. Ωραία λοιπόν. Εγώ γίνω και τέλος του Minecraft. Μα τα πράγματα μου δεν πέταξε άρμα μου. Δεν πέταξε την άρμα μου του κολοζόμπιου. Άντε ρε. Μου θα γύσει σκατήλα. Ωραία. Δεν κουνιέται. Εντάξει, τώρα την έκαζες. Ζόμπι! Ήθελα να το μετανιώσω αυτό. Όχι, εγώ το μετανιώνω, συγγνώμη, πραγματικά μετάνιωσα. Όχι. Γιατί είμαι τόσο άχρηστος στο Minecraft. Όχι. Με σκοτώνει. Θέλω τα πράγματα μου πίσω. Κάπου εδώ το έχασα. Ναι, εκεί είναι! Βρήκα τα πράγματα μου. Στην επιφάνεια είναι. Πάτε εδώ. Πράγματα. Πώς τα βρήκανε. Είναι τι αλλιώς. Φυλάτε εδώ ρε. Πηγάξα. Όχι, με κυλιγάνε με τα κολόσομπα. Κυλιγάνε τα κολόσομπα. Φέρε μου εδώ τα XP μου. Φέρε μου εδώ τη τσεκούρι μου. Τι άλλο μου μένει. Τι άλλο μου μένει. Το πίκαξ είναι αυτό. Τι άλλο μου μένει. Το πίκαξ. Μου δίνει βούστης. Με βοήθησε το δελφίνι. Με έσπρωξε το δελφίνι. Εντάξει. Μίλησε τώρα που έχω. Όχι ρε. Πητήθηκα να πατρugώ. Ναι, πρέπει να φτιάξω σύντομα άρμα. Τι γίνει, λίγο να πτύχεις. Όχι. Αναγίνεις. Όχι. Έξω. Αναγίνεις. Όλα τα πρωτόπουτη. Κοίτα μου αυτό. Ακόμα αυτός ο σπαστικός είναι εδώ. Κάτσε να πάρω κι εγώ μπο. Σου πω. Ρε, δεν μπορώ να βγω. Το sensitivity του Minecraft μου πέθανε. Όχι. Αφού κολοδιαφημίσεις φταίνε. Διαφημίσεις φταίνε, δεν φταίω. Κάτσε να τα βρω τώρα. Να ήταν. Δικό μου θα είναι. Είναι το δικό μου. Κάπου εδώ θα βρω και τα άλλα. Items. Κάπου εδώ είναι. Σπιταράνα μου. Θα σε βοηθήσω. Μήπως. Κοίτα.
Έλα εδώ, λοιπόν. Πέσε. Θα σε πάω εγώ εδώ στη θάλασσα που θέλεις. Λοιπόν, έλα, κοίτα. Σε σπρώχνω τώρα. Κοίτα. Έλα, πάμε. Μπράβο! Μόλις σώσαμε μία χελώνα. Κάντε ένα like επειδή σώσαμε τη χελώνα. Ακόμα ο Τρίνας! Το ότι θα μου σκότωνε Τρίνας δεν το περίμενα. Εν τω μεταξύ εδώ βρήκα τα άλλα μου πράγματα. Τριενάδες, μου έχετε φάει τη ζωή. Έγινε σαν το καλοτάρα κι εγώ. Μου έχετε φάει τη ζωή. Και τα 3 ζόμπις μου έχουν φάει μια ζωή. Για το να μην χτυπήσει κανείς. Μην με χτυπήσει κανείς. Σας πιστεύουμε. Καλά μόνο το κράνος πέταξε. Τι κάνεις κύριε, τι κρατάς? Κάπου πέταξα το τσεκούρι μου. Εκτός βέβαια μα έσπασε. Άντε ρε. Όχι, μωράκι. Μα εσείς τώρα δεν καίεστε. Θα μου σώσει να παίξω. Λαμένο. Α, εσένα θα σκοτώσω. Γεια εδώ! Αφήστε με εσύ, όχι, ανέβα. Ωραία. Για σένα έχω έρθει. Θέλω να δω τι πατάς. Πάλι πέθανα ρε. Γέλος. Έχω πεθάνει. Τα 23 λεπτά που τραβάω έχω πεθάνει 50 φορές. Πείτε μου κάτω σχόλια πόσες φορές πέθανα. Μετρήστε τις. Ή μαντέψτε πόσες φορές πέθανα. Αλλά με αυτά και με αυτά νομίζω παιδιά πως αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Καταλαβες. Φωτεινότητα. Κατά ρε, πας καλά ρε. Κοίτα εδώ φωτεινότητάρα που έχω ρε. Εντάξει πλάκα. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα μπορείτε και άμα θέλετε κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye. Ρε bye bye.